Αλάβρητα, 13 Δεκεμβρίου του 1943. Το μεγαλύτερο ολοκαύτωμα της ελληνικής αντίστασης. Οι Ναζί παραδίνουν στις φλόγες την ιστορική Κομμόπολη και εξοντώνουν όλο τον άρενα πληθυσμό από 14 χρονών και πάνω. 1101 είναι οι εκτελεστέντες. Ανάμεσά μας σε αυτούς που μας είχαν φέρει εδώ στο ρευματάκι που ήσαν καμιά 30 Γερμανοί και ένας ανάμεσά μας. Ούτε με τους Γερμανούς μίλαγε ούτε με εμάς. Ένα μαστίγιο γύριζε έτσι και μας κάνει νόημα με τις φωτοβολίες. Σηκωθείτε απάνω. Το σηκωθήκαμε απάνω, άρχισε και μας έβαλε ένα μυδράλιο από εκεί. Και σαλαδιαστήκαμε πεσαγχώ, μας βάλανε 3 ρηπές. Μετά μαζεύτηκαν οι Γερμανοί κοντά μας. Εδώ έναν είναι χαριστική βολή. Χαριστική λέγαμε, εγώ ήμουν ζωντανός κι άλλοι δίπλα μου και αδέρφια που είχα δύο εκεί ζωντανήσανε κι αυτοί. Κι άλλοι που ήμουν μαζί δηλαδή. Ήρθαν κοντά οι Γερμανοί, πλακώσαν μπαμ μπαμ κεφάλι σε κεφάλι και μας πέραν και μας σώραναν προς τα κάτω με τη σειρά. Αυτό έγινε δηλαδή, μας κρατήσανε μια μισή ώρα που κάθισαν πρώτα και μετά έκαμε και 2 ώρες χαριστική βολή. Περισσότερο από 2 ώρες. Μας πήρε αργά, το απόγευμα έφυγαν οι Γερμανοί. Ήρθε και εμένα η σειρά μας και είχα ένα γείτονα εκεί και μου λέει ήρθε η σειρά μας αργή. Ήρθε η σειρά μου, εγώ στεκόταν ένα πρωί μου, δεν μπορούσα να μιλήσω καλά. Ήρθαν τέλος πάντων, του ρίχνουν αυτού 2 σφαίρες στο κεφάλι, του δόθηκε, πάει, έληξε. Εγώ πεταχτήκαν όμως και έμαθα σε αυτόν, μου δίνει μία όπως είχα το χέρι μου εδώ, τρύπησε το χέρι μου και πέρασε και εδώ, μια σφαίρα. Λέω πάλι τη γλίτωσα, τίποτα δεν είχα. Μετά από 10 λεπτά έρχεται άλλος με πιάνει από εδώ, από το Ιακά, με γυρίζει κάτω και μου δίνει κι άλλη μία εδώ στο κεφάλι όπως βλέπετε απάνω. Μου τα άνοιξε, τότε έμεινα ανέστητος, ούτε λιποθύμησα πάλι. Αλλά είχα μουδιάσει, είχα γίνει αυτό. Κάτσαν μετά και σε άλλους περίπου 3/4 ακόμη Γερμανοί από μένα και περισσότερο, μια ώρα.